Γιώργο, ρωτάει ο φίλος. Honda Astra Grand X 110. Βελτίωση. Με πόσα λεφτά? Χωρίς budget. Χωρίς budget. Λοιπόν, στόχο. Ξεκινάμε με ένα κινητροπίστωνο 54-56, 60 με 80 ευρώ. Μία μεγάλη κεφαλή γύρω στα 90 ευρώ. Ένα σώμα με λαιμό στα 30 χιλιοστά, 80 με 120 ευρώ. Ένα μεγαλύτερο μπέκ 30 με 60 ευρώ. Ένα κεντροφόρο 35 με 45 ευρώ. Μία μεγάλη καλή εξάτμιση 120 με 200 ευρώ. Φυσικά ένα άγραφο εγκέφαλο 220 με 285 ευρώ. Και άμα θέλει και ένα συμπλέκτη στο χέρι γύρω στα 80 ευρώ. Συν τα παρελκόμενά του 40 με 60 ευρώ. Και είναι κομπλέ. Μπες στο e-shop μας motohouse.gr και εκεί μπορεί να βρεις ό,τι χρειάζεσαι για το μηχανάκι σου.